Καλημέρα, καλημέρα. Είμαστε στο κτήμα Θεοδοσάκη. Βάζουμε τους πασάλους. Εδώ σας δείχνουμε την πρώιμη την ντομάτα. Ποτίζουμε κιόλας σήμερα. Έχουμε δέσει, έχουμε βάλει τα πάνω τα παλούκια εδώ που βλέπετε. Με τα σκοινιά γιατί φεύγει η ντομάτα. Είμαστε σε καλό στάδιο. Ας ελπίσουμε. Εδώ είναι η πρώιμη μας ντομάτα, τα έχουμε ταιριασμένα εδώ σχεδόν. Έχουμε βάλει τους εξωτερικούς πασάλους εδώ για να τεντώσει το σύρμα. Οι κατηφέδες με στα λουλούδια μεγάλωσαν. Και από εδώ ξεκινάει η πιο όψιμη ντομάτα που βάζουμε σήμερα. Βάζουμε τα παλούκια τα πάνω. Τις έχουμε κλαδέψει. Και συνεχίζουμε. Έχουμε βάλει και τις παγίδες για την τούτα μέσα. Εδώ είμαστε στην πιο όψιμη ντομάτα. Οι παγίδες μας τοποθετήθηκαν, αν και αργήσαμε λίγο. Είμαστε σε καλό δρόμο και από εδώ και πέρα ό,τι πει ο Θεός. Τα λουλουδάκια μας είναι ωραία, οι κατηφέδες μεγάλωσαν και αυτά. Εδώ είναι όψιμη και πιο δίπλα από εκεί που βλέπετε θα μπει η πιο όψιμη, ακόμα θα τη βάλουμε μέσα στη βδομάδα αυτή. Λοιπόν, επόμενα βίντεο θα δείτε στην πορεία. Καλημέρα σας.